Στη χώρα των ιδεών, ένας τυραννός διατηρούσε την απόλυτη εξουσία. Καμία γνώμη δεν είχε αξέκτος από τη δική του. Κανείς δεν τολμούσε να αμφισβητήσει τις διαταγές του, ούτε καν να εκφράσει την παραμικρή αντίρρηση. Αύριο το πρωί όλοι οι πολίτες θα πληρώσουν διπλούς φόρους. Δεν με ενδιαφέρει τι σκέφτεστε, εγώ αποφασίζω για εσάς. Δεν αντέχω άλλο. Ο τύραννος μας καταπιέζει καθημερινά. Δεν μπορούμε να ζούμε με αυτόν τον τρόπο. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Αν δεν αντισταθούμε, ποτέ δεν θα αποκτήσουμε ελευθερία. Ο πόθος για αλλαγή ξεκινούσε να φουντώνει στους πολίτες. Ο Νίκος και η Μελίνα αποφάσισαν να μιλήσουν ανοιχτά και να οργανώσουν την αντίσταση. Άρχισαν να καλούν άλλους πολίτες να ενωθούν μαζί τους και να απαιτήσουν τη δύναμη της δημοκρατίας. Η ώρα της δράσης είχε φτάσει. Οι πολίτες, γεμάτοι θάρρος και οργή για τη χρόνια καταπίεση, είχαν συγκεντρωθεί για να απαιτήσουν αλλαγή. Αντί να υποτάζονται, αποφάσισαν να πάρουν την εξουσία στα χέρια τους. Ο τύραννος μας έχει αφήσει χωρίς φωνή, χωρίς ελευθερία, χωρίς δικαιώματα. Ήρθε η ώρα να πάρουμε τη μοίρα στα χέρια μας και να τον διώξουμε από τον θρόνο. Αν η χώρα μας δεν ευημερήσει, πρέπει όλοι να αποφασίσουμε μαζί σαν ίσοι. Η δημοκρατία είναι η μόνη λύση για την ελευθερία μας. Σας λέω από την εμπειρία μου, η απολυταρχία μόνο και καταπίεση φέρνει. Εμείς οι πολίτες πρέπει να έχουμε φωνή και να αποφασίζουμε όλοι μαζί για το μέλλον μας. Ο τύραννος δεν μπορεί να μας φοβήσει άλλο. Είμαστε έτοιμοι να τον ανατρέψουμε και να δημιουργήσουμε μια χώρα ελεύθερη, όπου όλοι οι πολίτες έχουν φωνή. Πολίτες της χώρας των ιδεών, ενωμένοι από την επιθυμία για ελευθερία, άρχισαν να φωνάζουν δυνατά. Δημοκρατία, δημοκρατία. Μια φωνή αναδύθηκε από την πλατεία γεμάτη ορμή και ελπίδα. Η δημοκρατία είναι η δύναμη του λαού. Όλοι μαζί για την ελευθερία μας. Η δημοκρατία είναι η δύναμη του λαού, ο αγώνας για το σωστό, η ελπίδα που δεν πεθαίνει, ο σεβασμός στην ελευθερία, το δικαίωμα να είσαι εσύ, να είσαι όλοι μαζί. Στη δημοκρατία δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει τύραννος, δεν υπάρχει αδικία. Είναι η ειρήνη που ανθεί όταν μιλάς και ακούς. Είναι το μέλλον που χτίζεται με τα χέρια όλων. Τι είναι αυτό που συμβαίνει, πώς το όνομα αυτό τον τύραννή μου. Είμαι βασιλιάς, αυτή είναι απλή δούλη μου. Ο τύραννος, όταν άκουγε τις φωνές του λαού, είχε αρχίσει να ανησυχεί. Η ώρα της πολυταρχίας τελείωσε, τύραννη. Ο λαός δεν θα συνεχθεί πια. Σήμερα διώχνουμε την τυραννία από τη χώρα μας. Ο θρόνος ανήκει στο λαό. Εμείς δεν θα σε αφήσουμε να μας κυβερνήσεις άλλο. Δεν είσαι τίποτα πια. Οι πολίτες ενωθήκαμε και θα πάρουμε τη χώρα πίσω. Σήμερα γεννιέται η δημοκρατία. Αυτό είναι αδύνατο. Είμαι βασιλιάς, δεν μπορείτε να με διώξετε. Ο τύραννος, βλέποντας την αποφασιστικότητα και τη δύναμη του λαού, κατάλαβε πως η εξουσία του είχε τελειώσει. Το βασίλειο ανήκει πλέον στους πολίτες. Η αλλαγή είχε συντελεστεί. Ο λαός, ενωμένος και αποφασισμένος, είχε ανατρέψει το παλιό καθεστώς και είχε φέρει τη δημοκρατία στη χώρα των ιδεών. Από εκείνη την ημέρα, όλοι οι πολίτες είχαν τη δυνατότητα να συμμετέχουν στη λήψη αποφάσεων, να εκφράζουν τη γνώμη τους και να ορίζουν το μέλλον της χώρας τους. Η χώρα των ιδεών απέκτησε ξανά την ελευθερία της χάρη στη δύναμη της ενότητας και του αγώνα του λαού. Ο τύραννος έφυγε, αλλά το όνειρο της δημοκρατίας ζωντάνιψε και φωτίσει το δρόμο για το μέλλον.